τώρα. Podcast. Καλησπέρα σε όλους. Αυτή τη φορά με τον Κώστα είμαστε από κοντά. Ήρθα Αθήνα. Και ελπίζουμε ο ήχος να είναι αυτή τη φορά εξαιρετικός. Ναι, βασικά δεν σε ενημέρωσε για κάτι. Ζήτησα τον Άγιο Βασίλη ένα μικρόφωνο για το podcast. Και αφού δεν έχει έρθει ακόμα, ρε ψεύτη. Α, ναι. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, το προηγούμενο podcast, όπως γνωρίζετε όσοι το ακούσατε, έγινε εξ αποστάσεως διαδικτυακά. Τώρα όμως είναι διακοπές, είμαστε πάλι κοντά σας και θα μιλήσουμε για τα Χριστούγεννα. Και όλα τα συναφή των Χριστουγέννων, Ναι, κάλαντα, ιστορίες. Εντάξει, στο προηγούμενο κάναμε μια μικρή αναφορά. Εντάξει, είχα και λίγα νεύρα εγώ στο προηγούμενο podcast. Τώρα έχω ηρεμήσει με τα μελομακάρονα και όλα αυτά που τρώω κάθε μέρα. Να κάνω μια μικρή αναφορά πριν ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θέλω να αναφερθώ σε αυτό το άτομο. Πάντα υπάρχει ένα. Μπορεί να είναι και περισσότερα μέσα στην τάξη, στο αμφιθέατρο ή οπουδήποτε. Είναι και στο σχολείο και στο πανεπιστήμιο. Που ό,τι πιο σίγουρο και να ακουστεί, θα γυρίσει να κοιτάξει. Το έχεις παρατηρήσει ποτέ? Νομίζω ότι είμαι αυτό το άτομο βασικά. Ρε, τύπου κάθεται στην τρίτη σειρά και γίνεται κάτι στην 8η σειρά. Θα γυρίσει. Ό,τι αναπνέω, θα αρχίσω να αναπνέω πιο βαριά και θα γυρίσει να με κοιτάξει. Θα πέσει ένα στυλό, θα γυρίσει. Δεν ξέρω, θα πάω να βγάλω κάτι την τσάντα. Θα γυρίσει, ό,τι και να γίνει. Και απλά σε κοιτάει. Γιατί? Αναλόγως το πώς θα γυρίσει. Αν γυρίσει με επικριτικό ύφος, τότε εντάξει, έχεις φύγει. Μπουκέτο και απουσία. Μα το θέμα είναι ότι γυρνάει σε ό,τι και να γίνει. Δηλαδή, μπαίνει κάποιος στην τάξη, τον κοιτάει σαν να βλέπει πρώτη φορά άνθρωπο. Δηλαδή, γιατί το κάνει αυτό, γιατί πάντα υπάρχει αυτό το άτομο. Εγώ πιστεύω ότι είναι απλά από περιέργεια. Να δεις τι έγινε. Βαριέσαι τόσο πολύ που οτιδήποτε μπορεί να πέσει, οτιδήποτε μπορεί να γίνει, μπορεί να σου φανεί άκρο συναρπαστικό για να περάσουν αυτά τα λεπτά μέχρι να τελειώσει το μάθημα. Εμένα προσωπικά με ενοχλεί πάρα πολύ. Γιατί υπάρχει τέτοιο άτομο. Ωραία, μην ρίχνεις τα στυλό σου, ρε Κώστα. Μην αναπνέεις, ξέρω εγώ, σιγά. Λοιπόν, αυτή τη μικρή αναφορά ήθελα να κάνω. Ας μπούμε τώρα στα Χριστούγεννα, να μιλήσουμε για τα κάλαντα. Θες να πεις κάτι πριν αρχίσω και κράζω? Θέλω να πω ότι όταν είσαι παιδί και ξυπνάς για να πας κάλαντα, νιώθεις ότι όλος ο κόσμος την παραμονή των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς λειτουργεί γύρω από αυτό. Δηλαδή, όλοι είναι 24 Δεκεμβρίου, 8 η ώρα ξύπνοι και για να σε υποδεχτούν για τα κάλαντα. Μα αυτό ως παιδιά που λέγαμε να πάμε όσο πιο νωρίς γίνεται, να προλάβουμε περισσότερα λεφτά και τέτοια. Ναι, από τις 8 το πρωί, 7. Ναι, μαλάκα, σκέψου τώρα να ξυπνήσεις. Εμένα σήμερα, ας πούμε, ήρθαν και μου τα είπαν τα κάλαντα 9 η ώρα το πρωί, ξέρω. Ναι. Που άλλες συνθήκες τα είχαν ευρεάσει απίστευτα πολύ. Τώρα δούλευα, ήμουν ξύπνιος, άνοιξα απλά δεν με ενδιέφερε. Σκέψου να ήταν η μέρα επειδή πολλοί κόσμος συνδυάζει παραμονή Χριστουγέννων, ξέρω εγώ, με άδεια, παίρνουν μεγαλύτερες άδειες. Και κατάλαβες, κάθονται περισσότερο. Λες μια μέρα να κοιμηθώ μετά από καιρό, ξέρω εγώ. Σκέψου τώρα να σου χτυπάνε κάτι μούλικα το κουδούνι. Και να σου λένε να τα πούμε. Όχι, να μην τα πείτε. Βασικά τώρα και να σου πω, όχι, τι θα γίνει. Με έχει ξυπνήσει, μου έχει καταστρέψει τη μέρα. Και μπορεί να ανοίξει, ξέρω, την πόρτα και να είναι 2-17 χρόνια με μουστάκια, να πούμε. Ακριβώς. Βέβαια, αυτό είμαι εγώ σήμερα. Κοιμόμουν και 9,5 ώρα. Εν τω μεταξύ κοιμάμαι βαθιά, έτσι. Και κάτι έχουμε καταλάβει. Ναι, και κατάφεραν να με ξυπνήσουν. Και λέω, ωραία, αφού με ξυπνήσατε, θα πάω κι εγώ για κάλαντα. Και πάω κι εγώ για κάλαντα, παίρνω πίσω τα λεφτά από τα μικρά που ήρθαν και παίρνω πίσω κι άλλα 200 ευρώ από κάτι άλλα μικρά. Γενικά βγήκα για ψήρισμα. Όχι, εντάξει. Ρε φίλε, αλλά όντως τώρα, τι είναι αυτό? Δεν γίνεται. Έπρεπε να ενημερώσω χθες τον πατέρα μου και γενικά τους γονείς μου να μην τους ανοίξουν. Το είχα ξεχάσει, ρε. Ναι, αλλά το κουδούνι θα το άκουγες έτσι κι αλλιώς. Αλλά εντάξει, μπορεί να μην ξύπναγες, θα μου πεις. Ναι, άμα δεν άνοιγε την πόρτα ο πατέρας μου, δεν θα. Ήταν 3 κοριτσάκια, ρε φίλε, χοροδία. Παίζα, προετοιμαζόντουσαν όλο τον χρόνο γι' αυτό. Καλά, γιατί κάτι παιδιά που σκάνε, ξέρω εγώ, με γονείς και έχουν φλάουτα, κιθάρες και τέτοια, με γονείς. Εκεί πέρα πρέπει να έχεις παιδιά, φίλε, να έχεις νοικιάσει κάτι παιδιά. Να έχεις νοικιάσει. Είναι ηχεία είναι τα παιδιά για πάρτι. Για τις παραμονές των Χριστουγέννων και να τα έχεις στο σπίτι και να βγάζεις ένα reverse card, να σου λένε τα κάλαντα. Και μετά να του λες μισό λεπτό να τα πούμε κι εμείς. Έξυπνο. Και να τα βάζεις να τα πούνε και να παίρνεις πίσω τα λεφτά. Γιατί, ναι, αλλά εγώ σκέφτηκα κάτι άλλο τώρα. Γιατί να μην νοικιάζεις παιδιά να λένε τα κάλαντα και να παίρνεις ποσοστό από τα λεφτά που θα βγάλουν?
Αυτό είναι ακόμα καλύτερα, αλλά πρέπει να δούμε πόσο έχει το ενίκιο. Να βγαίνεις έξω, να πιάνεις 2 μικρά, να κάνετε μια διαπραγμάτευση. Καλό. Εντάξει, πηγαίνουμε με τους γονείς, γιατί υπάρχουν άτομα σαν εμένα που σκέφτηκα κυριολεκτικά να βγω μετά να τα ψηρίσω, να πάρω πίσω τα λεφτά. Καλά, προφανώς, ρε. γιατί με ξύπνησαν. Αλλά ναι, εντάξει. Θυμάμαι και παλιά που πηγαίναμε εμείς που ακούγαμε κάτι. Βασικά στις ειδήσεις. Ναι. Κλέψανε στα βόρεια προάστια και κάτι τέτοια, ξέρω. Και μας λέγανε οι γονείς μας, προσοχή, μην πηγαίνετε όταν βλέπετε κόσμο να πηγαίνετε απέναντι και τέτοια. Να πηγαίνετε σε σπίτια που έχει πολύ κόσμο. Εν τω μεταξύ, σήμερα μετά από αυτό. Κοίτα, τις τελευταίες μέρες γενικά σκεφτόμουν την τελευταία φορά που πήγα για Κάλαντα, ήταν στη Δευτέρα Λυκείου. Με Βασίλη, Νίνα, Άρτεμις. Και ήταν Δευτέρα Λυκείου. Και το σκεφτόμουν τις τελευταίες μέρες. Και μετά τα σημερινά που τους άνοιξα. Άνοιξα κι εγώ μετά την πόρτα σε κάποια παιδιά. Ντρέπομαι, φίλε. Το μετάνιωσα φουλ. Σοβαρά. Ήσουν Δευτέρα Λυκείου. Κοίτα, όχι. Όσο το σκεφτόμουν μέχρι να ανοίξω όντως την πόρτα σε κάποια παιδιά. Λέω, εντάξει, δεν είναι τόσο κακό, έλεγα από μέσα μου. Ρε φίλε, σκέψου εσένα λίγο με τα μουσεία που είχες από πρώτη γυμνασίου. Σκέψου εγώ που από 13 είχα παντού τρίχες, μουσια, έμοιαζα όσο είμαι τώρα. Για όσους με γνώριζαν πρώτη φορά, νόμιζαν ότι είμαι 23 και ήμουν 13. Και θυμάμαι είχα ξυριστεί κιόλας για να φαίνομαι νεότερος, ξέρω εγώ. Εντάξει, ντροπή ρε φίλε. Άνοιξα σε κάτι 15χρονα, 16χρονα. Και μου ερχόταν, άστο, τι μου πέρασε στο μυαλό. Καταρχάς σκέφτηκα να κρατάω τα λεφτά, να μου τα λένε και ξέρεις να νομίζουν ότι τους τα δώσω και απλά να τους κλείσω την πόρτα στη μούρη. Αλήθεια σου λέω. Εκδικητικός. Εν τω μεταξύ σε κάποια φάση, ξέρεις, επειδή έχει και ακριβώς δίπλα διαμερίσματα, λέγανε πολύ δυνατά τα κάλαντα και νόμιζα ότι είχαν χτυπήσει την πόρτα μας, είχαν καταλάβει ότι είμαστε μέσα και δεν τους είχαμε ανοίξει. Και απλά τα λέγανε. Νόμιζα ότι απλά τα λέγανε από αντίδραση. Αλλά εντάξει, ήταν στο δίπλα. Καλά, εμείς το κάναμε. Γιατί φαντάζομαι εμένα να το κάνω και λέω μπράβο, αλλά δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Ισχύει. Όντως, τώρα που είμαστε από την άλλη πλευρά, είναι λίγο πιο αρχικά εμένα είχαν καιρό να πούνε τα κάλαντα. Φέτος ήρθανε, δεν ξέρω γιατί. Είναι μονοκατοικία. Ναι, είναι μονοκατοικία. Αυτό είναι λίγο μπερδεμένη είσοδος, δεν ξέρεις πού να βάς. Είναι μεγάλο υπέρ γιατί τα σκαλιά εσένα είναι εκεί πίσω. Πρέπει να πας πίσω στην αυλή. Ποιος θα φτάσει μέχρι εκεί, ποιος θα τολμήσει. Μόνο όσοι περνάνε δίπλα το φαρμακείο εκεί πέρα και δούνε, όχι. Ναι, αυτό όντως. Εν τω μεταξύ, τώρα που είπα 13 χρονών που έμοιαζα με 23, θυμάμαι τότε που μας είχαν ψηρίσει στο Σύνταγμα. Α, ναι, δεν ήμουν. Είχε πολύ πλάκα γιατί καθόμασταν σε ένα παγκάκι εκεί έξω το μετρό του Συντάγματος. Δεν θυμάμαι ποιοι ήμασταν. 4 άτομα ήμασταν, 5 ήσταν, τους θυμάμαι χαρακτηριστικά. Εγώ ήμουν ο μόνος όρθιος και οι άλλοι καθόντουσαν. Και ήρθαν κλασικά εκεί κάποια άτομα. Κάτι μας λέγανε, στο τέλος μας πήραν τα κινητά και αυτά και δεν το πήραν σε μένα. Το θυμάμαι επειδή ήταν... Και τώρα σκέφτομαι ότι παίζει να φταίει η ηλικία. Γιατί νόμιζαν γιατί μου κάνεις κάποια φάση, εσύ δεν μοιάζεις με 15 μου λέει, 14. Μου λέει είσαι ενήλικας. Ενήλικας στα 15. Ναι, ήμασταν τρίτη γυμνασίου και του λέω όχι. Εγώ απαντούσα κανονικά εντωμεταξύ. Τέλος πάντων, εγώ μετά δεν μου πήραν το κινητό, οπότε γύρισα σπίτι, σαν να μην έγινε τίποτα για μένα. Πιστεύω δεν το πες καν στους γονείς σου, ξέρω. Όχι, δεν τους το είπα. Αυτά θα τρόμαζαν. Λες να τους το πω τώρα, μετά το podcast. Ναι. Οκ. Στο άλλο podcast καλεσμένοι γονείς σου να μας πούν την ιστορία. Την αντίδρασή θα αλλοιώσουμε τη φωνή. Θα είναι με πλάτη. Θα έχουμε κάμερα. Εν τω μεταξύ αυτή η σπήρα που κλέβανε, γιατί προφανώς. Δεν θα το κάνανε πρώτη φορά. Κάνανε, ξέρεις, ψάχνανε προφανώς μικρά έφηβους. Ναι, αλλά φαντάζομαι εσείς θα πήγατε στην αστυνομία μετά εκεί πέρα. Φυσικά δεν θυμάμαι τι έγινε. Εγώ τύπου απλά μετά γύρισα σπίτι, άραζα στο μπαλκόνι το κινητό μου. Όλοι οι υπόλοιποι δεν είχαν και δεν είχαμε ποιον να μιλήσω κιόλας. Το θυμάμαι, ήμουν μόνος και σας ρώταγα και λέω τι έγινε. Και μετά μου μιλάει κανείς και όχι μόνο εσύ. Ναι. Έτσι είναι όταν δείχνεις μεγαλύτερος. Και τέλος πάντων. Αυτή η σπήρα που κλέβει εκεί πέρα, τι φάση, τόσο χρόνια. Καλά, ακόμα, πάντα θα υπάρχει. Ναι, προφανώς, αλλά θα υπάρχει κάποια παρά που θα έχει πάει στην αστυνομία, θα τους έχει δείξει, μπλα μπλα. Τώρα θα τα έχουν. Θα τους αφήνουν. Ναι, θα τα έχουν κανονισμένα τώρα. Τα παιδάκια πάρτα, δεν πειράζει. Ναι. Επίσης θέλω να πω για τα ψώνια, φίλε. Για πες. Πήγα μόλ πρόσφατα. Πρόσφατα.
Ναι. Πότε πήγες? Πριν 3-4 μέρες. Α, Γιατί? γιατί ήσουν και Πάτρα, λέω πότε πήγε. Όχι, εντάξει. Εν τω μεταξύ άνοιξε εμπορικό κέντρο. Στην Πάτρα. Ναι, εντάξει, έχει IKEA και τέτοια, ξέρω, δεν Οκ. είναι κάτι τρομερό. Κάτι είναι. Α, αυτό που φτιάχνει τόσο καιρό. Ναι, βασικά τόσο καιρό φτιάχτηκε πάρα πολύ γρήγορα. Ναι, που. Πάρα πολύ γρήγορα. Σχέδιο φτιάχτηκε γρήγορα. Ναι, τύπου παίζει το πολύ ένα χρόνο να πήρε. Δηλαδή Άντε τώρα- κάτι μήνες. Σε εκείνο το σημείο προς το. Ναι, εγώ το βλέπα να χτίζεται κάθε μέρα γιατί περνάω κάθε μέρα. Ναι, αλλά δεν έχει πλέον κίνηση, αυτό θέλω να μου πει. Έχει ακόμα. Λέω Όχι, κάνουν έργα για. Δεν ξέρω, εδώ και από τότε που πήγα στην Πάτρα να σπουδάσω, κάνουν έργα σε εκείνου του δρόμου. Λέω κι εγώ. Τέλος πάντων, ναι. Λοιπόν, πρέπει να απαγορευτούν τα μικρά παιδιά να βγαίνουν έξω στις διακοπές, στις γιορτινές, τα Χριστούγεννα. Για τα ψώνια το θέλω. Ναι, πρέπει να απαγορεύεται. Ισχύει, αλλά. Λοιπόν, όλο το χρόνο παίζουν ασταμάτητα όλη τη μέρα, δεν κάνουν τίποτα άλλο, τρέχουν, κάνουν run. Πρέπει να αφήσουν λίγο χώρο για τους ενήλικες. Τώρα μιλάω άλλος και είμαι 55 χρονών. Αλλά είναι πάρα πολύ ενοχλητικό. Αφού δεν μπορεί να ψωνίσει το παιδάκι μόνο του. Απλά θα του πάρουν κάτι και θα χαρεί, ξέρω εγώ, και θα συνεχίσει να παίζει. Δεν χρειάζεται να έρθει μέχρι το mall να μας πρίξει, Ισχύει, να απλά... μας κουράσει, να πιάνει και χώρο, να ακούμε να ουρλιάζει και όλα αυτά. Ενώ εκείνη την ώρα εγώ βλέπω την μπλούζα που θέλω να πάρω εδώ καιρό. Ας στο σπίτι να παίξει επί τραπέζι, να παίξει ηλεκτρονικά, δεν πειράζει με μέρα, αλήθεια. Λοιπόν, απλά θα φτιάξουμε ένα παιδικό χωριό που θα τα στέλνουμε εκεί σαν κατασκήνωση. Παιδικό χωριό, σωστά θα το ονομάσουμε. Σωστά Χριστουγέννα. Δεν θα τα υποπτεύει κανείς. Απλά για 14 μέρες θα τα στέλνουν όλοι εκεί και θα μένουν μόνο οι ενήλικες στην πόλη. Και θα λένε και τα κάλαντα μεταξύ του. Ναι, όντως. Άντε, θα πηγαίνει μία φορά τη μέρα ένας ενήλικας και θα τα συντονίζει, ας πούμε. Όχι, αυτό. Για να μπορούμε να κάνουμε. Ρε φίλε, και σκέψου, ακόμη και εμείς στο σπίτι δεν θα είναι ενοχλητικά για τους γονείς. Πες, άσε μας εμάς. Εντάξει, προφανώς και θα είναι, αλλά να μην γίνονται σαν γονείς. Δεν τη λογική. Ναι, είναι και αυτό. Ισχύει. Ναι, πήγα εκεί πολύ ενοχλητικά. Καλά, αυτές τις μέρες δεν μπορείς να βγαίνεις. Είναι τραγικό. Γενικά. Ούτε σούπερ μάρκετ δεν μπορείς να πας. Άπειρη κίνηση στο μολ. Άπειρη. Αυτό είναι σιχαμερό που λες. Ποιο είναι το πιο σπαστικό? Στις γιορτές οι άνθρωποι δεν ξέρω τι παθαίνουν. Παραλύει για ένα μέρος του κεφάλου τους, δεν ξέρω. Αλλά δεν κάνουν στην άκρη. Επειδή είναι. Δεν ξέρω αν αυτά είναι τα ψώνια, έχουν το μυαλό τους στην επόμενη μπλούζα, στο επόμενο ρούχο που θα πάρουν. Ρε, δεν κάνουν στην άκρη. Δεν έχουν υπομονή. Προχωράνε ευθεία και αν δεν σκεφτείς εσύ να κάνεις την άκρη, δεν θα κάνουν ούτε αυτοί. Δεν έχουν υπομονή γιατί είναι τόσο ο κόσμος που λες. Ναι, τις τελευταίες μέρες έχω συγκρουστεί με 50 άτομα και με τα 50 ήθελα να πλακωθώ. Και κάποια ήταν, ξέρω εγώ, μπορεί να ήταν 15 χρονών. Αλήθεια σου λέω. Δεν κουνιούνται, ρε. Δεν τους νοιάζει. Καλά, οι νεολαίες ημέρες μας έχει υποθρασινθεί τελείως. Και μιλάμε. Αλλά δεν κάνουν πλάκα. Τα 15χρονα και τα 16χρονα είναι όλα. Λες και θέλουν να σε σπάσουν στο ξύλο. Ναι, αυτό Δεν που υπάρχει ήρθαν ίδιο ντύσιμο. Ναι. Μαύρα ρούχα, ξέρω και αυτά. Θα είχαν, ξέρω, κάνα ξυρισμένο φρύδι, θα ήταν. Ναι. Θα ψαχνόντουσαν, θα Αλλά σκοζάραν. θα έρθαν για κάλαντα. Θα ήταν γλυκούλιδες και καλά. Και μετά θα ακούγανε, ξέρω εγώ, sneak και Ναι. light και θα βρίζανε και όλα αυτά. Τώρα ακουγόμαστε πολύ boomers. Είμαστε, εντάξει. Πώς καταλήξαμε από τα Χριστούγεννα στα 15? Να σου πω κάτι. Αντικειμενικά είμαστε boomers. Έχουμε φτάσει σχεδόν 24 χρονών. Όχι, κλαις. Ναι. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι δεν ξέρω. Θα σου πω εγώ τι φταίει, πιστεύω. Κυρίως ότι δεν είχαμε καμία σχέση εμείς στα 15. Προφανώς και αυτό, αλλά νομίζω ότι Δεν ήταν καθόλου έτσι τα πράγματα. Ήταν πιο. πολλοί στην ηλικία μας παθαίνουν και μια κρίση ηλικίας σε αυτή την περίοδο. Ισχύει, αλλά Γιατί είναι η μεταφοιτητική περίοδος που όντως. ξέρεις σιγά σιγά πώς είναι φοιτητές. Καταρχάς, Κώστα. υπάρχει και άλλο πρόβλημα. Είναι εκεί φτάνεις στο σημείο που λες τώρα τελειώνω. Και τι κάνω? Γιατί μπορεί να μην σου άρεσε και πολύ αυτό που σπούδαζες και να μην ξέρεις τι θες να ακολουθήσεις μετά. Και να τελειώνεις και να σε φάσεις τι κάνω τώρα. Απλά μην με κοιτάς τα μάτια όταν το λες αυτό. Και εμείς έχουμε και το στρατό εντωμεταξύ. Ναι, ανυπομονώ. Έλα ρε Κώστα, είναι οι τελευταίες διακοπές του άντρα. Από αυτές οι βλακίες. Αλλά ναι, πώς καταλήξαμε πάλι εκεί? Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τα Χριστούγεννα. Βασικά εντάξει, δεν με πειράζει. Ούτε εμένα, αλλά εντάξει, είναι κάποια παράπονα που πρέπει να βγουν από μέσα μας. Ισχύει.
Ωραία, συνεχίσουμε να μιλάμε γι' αυτό, δεν με πειράζει. Γιατί τα Χριστούγεννα εντάξει δεν είναι πολύ ψήνουν γενικά. Θα επιστρέψουμε και στα Χριστούγεννα, αλλά εντάξει. Θα επιστρέψουμε στα τελευταία 3 λεπτά για να πούμε ότι στο επόμενο επεισόδιο θα έχουμε καλεσμένους. Όπα, τι ήταν αυτό τώρα? Μου έδωσε πάσα ο εαυτός μου τώρα. Δεν μου το έχεις πει. Για κανένα δεν το ήξερε. Ναι, στο επόμενο επεισόδιο, αυτό είναι ας πούμε το part 1. Στο part 2 θέλουμε να έχουμε βίντεο με καλεσμένους, να μιλάμε για χριστουγεννιάτικες ιστορίες, Χριστούγεννα και όλα αυτά. Και όταν λέμε καλεσμένους δεν εννοούμε διάσημους. Και διάσημο. Όχι, εντάξει. Ναι, αλλά στο πρώτο επεισόδιο. Καλά, εννοώ ότι στη συμπορία θα φέρουμε καλεσμένους. Αλλά Ναι, στα πρώτα θέλουμε να έχουμε άσημους. ναι. Όποιος θέλει είναι ευπρόσδεκτος. Να μας στείλετε στα DM μας. Ναι, θα ανεβάσουμε και story. Τι άλλο. Εντάξει, νομίζω πρέπει να επιστρέψουμε στα Χριστούγεννα με τον κολοστρατό. Δεν ξέρω, ή τώρα συγχύστηκα λίγο. Ναι, άσε στρώτα, αλλά όχι. Όπου με έπιασε λίγο. Ψώνισες Αϊ, τίποτα. Όχι, αλλά πρέπει να πάω να πάρω ακουστικά. Τι ακουστικά ρε φίλε. Ακουστικά παίρνεις και μια... Bluetooth εννοώ τέτοιο, γιατί Για το αν, τρέξιμο. αν με πάρεις τη... Για τρέξιμο, δεν είσαι σοβαρός. Τι είμαι, να κάθομαι να τρέχω. Ξέρω εγώ, τι κάνεις. Μόνο Όχι, για να εντάξει. κυνηγήσω και ένα μελομακάρονο. Όχι, γιατί έχει χαλάσει τώρα το κινητό μου το μικρόφωνο. Αν με πάρει τηλέφωνο δεν μπορώ να μιλήσω για κάποιο λόγο. Τέλεια. Οπότε με το ηχείο, με το μικρόφωνο αυτό θα Και τι θα λυθεί. κουβαλάς πάντα πάνω στο Bluetooth. Θα ακολουθώ καύτασα τα τύπου AirPods, ξέρω εγώ. Οπότε τι να κάνω. Το να πάρω κινητό. Ωραία, τι άλλο θα πάρεις. Άσε με, δεν θέλω να πάρω κάτι άλλο. Σε Θέλω να παρακαλώ. μου πεις τι άλλο θα πάρεις. Δεν γίνεται. Δεν ξέρω, ελπίζω να μου έχει πάρει κάποιο δώρο η ελευθερία. Ελπίζω, λες και δεν ξέρω τι. Λες και δεν ξέρω, ελπίζω να μου έχει πάρει αυτό που της έδειξα ακριβώς και πήγαμε και το πήραμε μαζί. Ελπίζω. Τη έδωσα 2-3 επιλογές που ήταν καλές επιλογές, οπότε εντάξει. Οκ. Ναι, εγώ ρε φίλε, είχα ενθουσιαστεί πάρα πολύ πριν έρθω Αθήνα γιατί είχα σκεφτεί θέλω να πάρω το ένα, το άλλο και αυτά. Και ήρθα εδώ και βρίσκομαι σε μια άρνηση. Γιατί? Δηλαδή πήγα στα μαγαζιά και απλά λέω δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Ρε Και δεν πήρα φίλε, τίποτα. Και δεν θα πάρω τίποτα, το αποφάσισα. Αυτή την περίοδο τα καλά κομμάτια φεύγουν μπαμπαμ και ειδικά στα νούμερά σου τους average. Τους άβερε. Ευχαριστώ ρε. Κάτσε, Όχι, εντάξει, πλάκα. είμαι 1,80. Εντάξει, Είμαι εντάξει, 1,80, καλά. είμαι πάνω από το μεσόωρο. Στα όρια του ψηλού είσαι. Ευχαριστώ ρε. Ναι, εννοώ ότι καταλαβαίνεις, είναι νούμερα που φεύγουν αβέρτα. Ναι. Ενώ εγώ στο 2 έξτρα, καλά θα μου πεις και εγώ γιατί δεν ψάχνω, γιατί Τι. είναι λίγο, βγαίνουν λιγότερα κομμάτια και εξαφανίζονται. Ωραία, το μεταξύ είναι περίεργο γιατί ουσιαστικά είναι τώρα γιορτές και σε πόσο, σε 20 μέρες περίπου έχει εκπτώσεις. Ναι, νομίζω εκεί Γενάρη plus Φλεβάρι. Τέλη Γενάρη. Εντάξει, σε λιγότερο από ένα μήνα έχει εκπτώσεις. Ναι, οκ. Δεν είναι περίεργο λίγο αυτό. Υποτίθεται και τώρα έχει προσφορές μου, δεν ξέρω Καλά, τώρα, αυτά είναι εντάξει, λίγο τώρα. βλακίδες. Νομίζω έχει όντως καλές εκπτώσεις τον Ιανουάριο. Ναι, όχι, είναι και εκπτώσεις χειμερινές και είναι οι καλοκαιρινές μετά. Οπότε εφόσον είμαι φούλα να αποφάσω τώρα, Πάρες εκτός. θα πάρω σε εκπτώσεις. Αυτό, ναι. Μην πούμε για το Black Friday τώρα. Τι. Εγώ δεν θυμάμαι καν πότε πέρασε. Πότε ήρθε εκείνη η Παρασκευή. Αντικειμενικά Black Friday αξίζει μόνο Ναι. για ηλεκτρονικές συσκευές. Γιατί τίποτα άλλο. Ρούχα είναι full μούφα, είναι ίδιες Κάτσε, ακριβώς ερώτηση. τιμές. Καταρχάς, το Black Friday, το αυθεντικό, δεν είναι μόνο για... Ναι, αυτό νομίζω Είναι και για κάπως ρούχα και για όλα. Cyber Monday νομίζω είναι αυτό. Είναι λίγο... Καλά, δεν ξέρω, απλά ρωτάω γιατί Και εγώ δεν ξέρω. στην Νομίζω- Ελλάδα προφανώς θα το κάνουμε, θα το τροποποιήσουμε. λίγο. Νομίζω στην Αμερική το έχουν για όλα και καλά. Α, για όλα, οκ. Εν τω μεταξύ, μερικές περιοχές στην Ελλάδα δεν ξέρω αν ξέρεις, κάνουν λευκή νύχτα. Τι είναι αυτό, τι Υποτίθεται- αίρεση είναι. Λευκή νύχτα. Περιμένουν το φεγγάρι, δίνονται φαντάσματα. Όχι, αυτό θα σου πω είναι γεγονός. Τι, Π.χ. ένας φίλος μου είχε πει στην Κομοτηνή. ναι. Ανοίγουν μία μέρα, μία νύχτα βασικά, τα μαγαζιά είναι ανοιχτά όλο το βράδυ και πας και ψωνίζεις από εκεί με εκπτώσεις και καλά. Και Και- ποιο και μου είναι έχει πει και το ο κόνσεπτ, Τάσος- πώς προκύπτει, ας πούμε, ότι τι ξέρω εγώ. Πώς λέμε Black Friday, Ναι. δεν ξέρω, είναι νύχτα απλά. Και δεν έχει και στο Μαρούσι γίνεται, μου έχει πει ο Τάσος μερικές φορές. Δεν μπορώ να καταλάβω το κόνσεπτ, αλλά Ούτε το εγώ, δηλαδή, δέχομαι. εντάξει, κυριολεκτικά δεν θα ξυπνήσω. Δεν θα βάλω ξυπνητήρι στις 4 η ώρα τα ξημερώματα για να πω ξέρεις τι να κάνω τώρα, να πάω να ψωνίσω. Ναι, δεν βγάζει νόημα. Εντάξει, Προφανώς και δεν βγάζει εντάξει, νόημα. στην Κομοτηνή σου να βγάζει. Sorry. Ντροπή. Sorry. Ντροπή. Ωραία. Και στο Μαρούσι σου είπα. Γίνεται. Ωραία, θα το κόψουμε αυτό. Λοιπόν, κάτι θέλω να πω για τα κάλαντα, αλλά αυτή τη στιγμή έχω κολλήσει. Οπότε θέλω να πω στην επόμενη ιστορία που Για πες. έχω.
Βασικά, όχι ιστορία. Θέλω να ρωτήσω. Πόσο μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα είναι Χριστούγεννα Πρωτοχρονιά? Ειδικά ρε Βεγγιώνα, 31 Ιανουαρίου, που όλοι λέμε να βγούμε, να κάνουμε. Υπάρχει αυτή η πίεση. Πέρα από την πίεση, αν βγεις, ξέρεις ότι δεν γίνεται να περάσεις Ισχύει. καλά, γιατί δεν θα μπορείς να πάρεις ανάσα, φίλοι. Είναι όλοι μέσα. Εγώ πλέον το έχω αποδεχτεί και σκέφτομαι, ξέρεις τι. Κοίτα, τώρα που έχουμε μεγαλώσει, τέλος πάντων, στα 19 υπήρχε full πίεση και στα 18, φίλοι, να βγεις έξω. Ναι, και τότε ήμασταν ακόμα νέοι. Αυτό τώρα. Είχαμε που όρεξη. έχουμε κολογεράσει. Τώρα. Με αυτό, τώρα μπορώ να σκεφτώ, ξέρεις, θα κάτσω σπίτι, να κάνουμε τη ρεβεγιό, να παίξουμε κάνα χαρτάκι και πιο μετά, κατά τις 2, 3, 4, αν έχουμε όρεξη, θα έχει αδειάσει, πάμε κάνα ποτάκι. Ναι, γιατί θα έχεις απλά αποκοιμηθεί. Το δεύτερο θα γίνει, αλλά κατάλαβες, δηλαδή λες. Απλά κορυδεύεις τον εαυτό σου για λίγες ώρες και μετά πας για τον ύπνο. εαυτό σου και λες, να αυτό ας πούμε. Το λες έτσι για. Καλά, αντικειμενικά, καλύτερη ρεβεγιό που έχω κάνει, Ναι. καραντίνα. Καραντίνα. Καλά, δεν ξεκίνησε καλά, αλλά πάμε, ναι, πες. Εγώ, ο πατέρας μου, η μητέρα μου σπίτι, μόνο Ναι. είχα COVID. Α, Όχι, δεν ήταν καραντίνα, sorry. νομίζω είναι το ιδανικό για όλους αυτό. Αυτό. Να έχεις COVID, να έχει καραντίνα. Είναι που ήμασταν εμείς που είχατε εσείς COVID και μετά κόλλησα εγώ και δεν Ναι. είχα πάει Ιταλία και μετά δεν Ναι, πήγαμε ναι, ούτε το θυμάμαι. Άμστερνταμ. Ναι, ήταν 31 Δεκάτου. Κάναμε τη ρεβεγιόν, ξέρω εγώ, προφανώς δεν περιμέναμε να αλλάξει ο χρόνος για να φάμε. Φάγαμε εμείς Ναι. νωρίς, αλλάξαμε τον χρόνο. Ναι. 12 και 10 πήγα πάνω στο δωμάτιό μου, ξάπλωσα Και κοιμήθηκε. και πάω να βάλω How I Met Your Mother. Τότε που ήταν η αγαπημένη μου σειρά, το Ναι. αγαπημένο μου sitcom. Και τι βλέπω. Τι βλέπεις. Μην το χαρακτήρισα το Netflix, το είχε βγάλει, φίλε. Και αναγκάστηκες να βγεις έξω να πάρτα. Πας καλά, προφανώς και δεν αναγκάστηκα αυτό. Προφανώς καραντίνα, κορονοϊός. Έβαλα φιλαράκια για πρώτη φορά τότε και Πω. πραγματικά άλλαξε η Είσαι ζωή από μου. αυτούς. Άλλαξε η ζωή μου. Σε Ναι, 3 χρόνια. άλλαξε η ζωή Στα σου. 3 χρόνια το έχω δει 10 Τα φιλαράκια φορές. θα βλέπεις 5 χρονών στο Star, ρε φίλε, και μετά άντε να τα τελειώσεις Κυριολεκτικά σε μια πλατφόρμα. τα έχω δει 10 φορές και δεν θα σταματήσω να τα βλέπω. Βασικά Καλά, θα σταματήσω γιατί πάλι το γάμο Netflix. Κάνε μου μήνυση. Αν με ακούει κάποιο από το Netflix να μου κάνει μήνυση. Please, κάντε μας μήνυση. Θα σας καλέσουμε κιόλας στο επόμενο επεισόδιο να Να μας μας πείτε πείτε, το λόγο. να μας πείτε το λόγο και χριστουγεννιάτικες ιστορίες. 31 Δεκάτου βγάζουν τα φιλαράκια από το Netflix. Επιτέλους. Ναι. Την προηγούμενη φορά που είχε γίνει αυτό, ξέρεις τι είχε γίνει. Ήρθε κορονοϊός. Ακυρώθηκε. Έμεσε μετεωρίτη στο Netflix. Στην Αμερική. Ακυρώθηκαν πάρα πολλές συνδρομές και αναγκάστηκαν να το ξαναβάλουν. Τι όντως. Ναι. Στο ελληνικό Netflix τώρα, γιατί στο αμερικανικό φαντάζομαι υπάρχει ακόμα. Λες να κάνουμε τέτοια, να φτιάξουμε ένα συνδικάτο. Ναι, Να έχουμε. βάλτε τα φιλαράκια στο Netflix. Όποτε θέλουμε να τους αναγκάζουμε να ξαναβάζουν σειρές. Εν τω μεταξύ το ακραίο είναι ότι τώρα στο Netflix έχουν βγήκε πριν κάνα τριβδόμαδο το Μαέστρο. Ναι. Α, το είδες. Τώρα, ναι. Γνώμη. Εντάξει, οκ, οι πρώτες 2 σεζόν ήταν οι καλύτερες νομίζω. Εντάξει, ρε φίλε, στην τρίτη σεζόν προφανώς είναι το κλείσιμο. Ξέρεις πάνω κάτω Ναι. τι θα συμβεί, απλά περιμένεις να δεις πώς θα γίνει. Δηλαδή ξέρεις τι θα συμβεί. Αυτό είναι λίγο το. Στις πρώτες 2 δεν ξέρεις Εγώ ακριβώς. αυτό εκεί θέλω να καταλήξω ότι από τη στιγμή που το πουλά σαν τρίτη σεζόν, εντάξει, γιατί ουσιαστικά είναι το δεύτερο Καλά, μέρος της δεύτερη δεύτερης. σεζόν είναι απλά τα Ναι, τελευταία αυτό. 4-5 επεισόδια. Από τη στιγμή που το πουλά έτσι, και το βγάζει ξεχωριστή ημερομηνία, θεωρώ ότι θα ήταν καλύτερο να γίνεται κάτι καινούριο, ρε παιδί μου. Δεν γίνεται. Αν ήταν έτσι όμως. Ναι, αλλά. Θα είχε και τέταρτη μετά. Θα έπρεπε να έχει ναι, και αυτό τέταρτη. σου λέω ότι αν ήταν να το κάνει. Να μην έχει κάτι καινούριο και απλά να μα δείξει τι ακριβώ έγινε. Ναι, να μην βγάλει το βγάλει το κατευθείαν. πλασάρει. Όχι, ναι, να το βγάλει κατευθείαν απλά όλο μαζί τη δεύτερη σεζόν. Ναι, απλά από ό,τι κατάλαβα και είχα ακούσει ότι δεν είχε αποφασίσει στο πρώτο μισό της δεύτερης σεζόν, δεν είχε αποφασίσει πώς θα τελειώσει. Οπότε γι' αυτό συνεχίσανε τα γυρίσματα μετά από 3 μήνες. Ναι, οκ. Και βγήκε τώρα το Δεκέμβριο. Ισχύει. Ναι, αυτό οκ, το ακούω και επίση είναι και πολλά τα flashbacks που γινόντουσαν και καλά στη Ναι. τρίτη σεζόν. Οπότε. Και είναι και πιο χειμωνιάτικο θεωρητικά, δεν ήταν καλοκαίρι. Οπότε γι' αυτό το παίξαν έτσι. Το προηγούμενο ήταν τι έγινε το καλοκαίρι. Εν τω μεταξύ, τον κράξανε που ευχαρίστησε το Μαρινάκι και αυτά. Καλά, μα εντάξει, τι να κάνει, το Μέγκα προβλήθηκε. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, τώρα μας έπιασε τον κόσμο, ξέρεις, Καλά, δεν νομίζω τα ότι. συναισθήματα για... Κυριολεκτικά. Δηλαδή, μπορεί εκείνη την ώρα που το έγραφε αυτός στο Instagram το σχόλιο, να είναι Ολυμπιακός, ξέρω εγώ. Ναι, μωρέ τώρα εντάξει. Να λέει, ας πούμε, π.χ. ένας Ολυμπιακός να σχολιάζει ότι... να κριτικάρει τον μπακαλιάτη που είπε να ευχαριστώ στο Μαρινάκι. Ότι ναι. Ένας που είναι Ολυμπιακός, ας πούμε, που δεν χρειάζεται να είσαι Ολυμπιακός, ό,τι και να είσαι. Ναι, μωρέ, εντάξει. Αλλά αυτό είναι κατάλαβες βλακίες. πόσο υποκριτικό είναι και πόσο
επιλέγουμε γενικά πότε θα. Καλά, γενικά κυριολεκτικά. Γενικά, ιντερνετικό μίσος χωρίς λόγο δεν βγάζει κανένα νόημα τις περισσότερες φορές. Τα social media, είμαστε για τον social media. Τώρα το θυμήθηκαν. Αλλά τώρα που ο Παπακαλιάτης, ξέρω εγώ, είναι στο Beverly Hills και ανεβάζει κάθε μέρα story μες στη χλίδι, δεν τον κράζουν κάτω. Λένε τι ωραία που είναι και κάτι βλακίες, ξέρω εγώ. Γενικά, γιατί να τον κράξεις. Ναι, όντως, προφανώς είναι η ζωή του. Εντάξει, έχει λεφτά, τι να κάνουμε, ξέρω εγώ. Αλλά αν ήταν να τον κράξω για κάτι, τον έκραζα, ξέρω εγώ, γι' αυτό, επειδή μου φαίνεται αντιφατικό. Ναι. Με το τελείως άλλο στυλ που παρουσιάζει ναι. και προσπαθεί να βάλει μέσα στη σειρά του, που είναι τελείως διαφορετικό από τη χλίδι. Μόνο γι' αυτό εγώ θα τον έκρινα, αλλά δεν με ενδιαφέρει, δεν υπάρχει λόγος. Εγώ αυτό που με εκνευρίζει στο Μαέστρο είναι ότι. Εντάξει, τώρα μπορεί να ακουστώ κάπως και δεν θέλω να φάω cancel κάτι τέτοιο. Εντάξει, δεν πειράζει. Απλά. Εσύ θα φας, όχι εγώ. Εντάξει, μην το υιοθετήσεις. Απλά, εντάξει, η αγάπη, δεν έχει σύνορα και τέτοια. Αλλά περίμενε τώρα, φίλε, γιατί το θεωρώ εγώ λίγο αρρωστημένο. Αρρωστημένο. Ναι, ένας 40. Όχι, εντάξει, συμφωνώ. Δεν ξέρω γιατί το παίζω τόση ώρα. Ένας 50 να πηγαίνει μια 17χρονη. Προφανώς. Κάτσε, στη σειρά είναι 40 νομίζω. Ωραία, εντάξει. Το κάνει και 30 να είναι 40. Για μένα δεν αλλάζει πολλά. Το θεωρώ άκρως ανώμαλο και άρρωστο. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει. Προφανώς και ο καθένας μπορεί να αγαπάει όπως θέλει. Ναι, υποτίθεται είναι δύο ενήλικες και μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν και αυτά, αλλά. Εντάξει, ναι, μας το έχει πλασάρει σαν να είναι δύο ενήλικες. Αντικειμενικά, ρε φίλε. Ρεαλιστικά στην πραγματικότητα, στη θεωρία ναι. Αυτά είναι σειρά, εντάξει, οκ. Όχι, δεν θεωρώ ότι. Άστο, μιλάμε για την πραγματικότητα. Για την πραγματικότητα. Στη θεωρία ναι, είναι δύο ενήλικες και μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν και μπορεί να είναι πολύ όριμοι και οι δύο και όλα αυτά. Αλλά ρεαλιστικά, αν δεν θέλουμε να κορυδεύουμε τους εαυτούς μας, δεν γίνεται. 40 με 18. Και επίσης ρεαλιστικά, όταν είναι 40 και είναι. Δεν είναι. Το παιδί 18 δεν είναι παιδί. Δεν λέω ότι δεν μπορούν να ερωτευτούν. Προφανώς και λέω μπορούν και όλα αυτά. Δεν γίνεται να ελέγξει τα συναισθήματά σου, αλλά δεν μπορεί να αναπτυχθεί αυτό και να υπάρχει μέλλον. Έστω ότι γίνεται η στραβή και ερωτεύεσαι π.χ. Δεν γίνεται να είσαι τόσο εγωιστής που να μπλέκεις όντως με το 18χρονο, που το 18χρονο εκείνη τη στιγμή, ξέρεις, θα τα δει όλα, θα ερωτευτεί παράφορα και τέτοια. Ναι. Βάλε λίγο το μυαλό σου πάνω από το συναίσθημα και σώσε τη ζωή του, ξέρω, γιατί μετά μπορεί να το καταστρέψει. Αυτό σου λέω. Τέλος πάντων, και είναι πολύ περίπλοκο τώρα. Απλά ρεαλιστικά νομίζω δεν οδηγεί κάπου. Εγώ αυτό εκεί θέλω να διαφωνήσω. Δεν οδηγεί κάπου. Αυτό εξέφρασα το παράπονο. Αλλά νομίζω τα ξέρουμε όλα αυτά για τον Μπακαλιάτη πριν κάνει το Μαέστρο. Καλά, έχουμε ακούσει, άστο, εντάξει. Ναι. Δεν θέλω να το πω γιατί. Οπότε, πώς καταλήξαμε τα Χριστούγεννα στο Μαέστρο? Καλύτερα δεν ήταν που ήταν λίγο πιο αυθόρμητο. Ναι, όντως. Και έχουμε να ζητήσουμε και περισσότερο και για το άλλο επεισόδιο. Πες καμία ιστορία τώρα, νιώθω ότι κάτι έχεις να πεις. Τίποτα. Ωραίο, ξέρω εγώ, μια φορά που ήταν ωραία παραμονή Χριστουγέννων όπως είναι σήμερα είναι που είχαμε πάει σπίτι του Βασίλη στο Άκυρο. Ναι. Εγώ, ο Βασίλης και ο Παύλος, ναι. Χωρίς να κανονίσουμε κάτι. Απλά πήγαμε. Κλασικά μαζευόμασταν σχεδόν κάθε μέρα, ξέρω εγώ, ούτως ή άλλως. Και είχαμε πάρει νομίζω ένα ποτό. Όχι ένα ποτό. Περίμενε, όχι, θα σου πω. Περίμενε, γιατί κάνεις λάθος. Τι? Είχαμε πάρει ένα ποτό, το πιαμε. Ναι. Και μετά θέλαμε να πιούμε κι άλλο. Όχι, μετά συνεχίσαμε. Είχαμε κάνει κεφάλι. Και απλά. Είχαμε κάνει κεφάλι αρχικά. Ναι. Το αστείο ποιο είναι, ότι ήμασταν οι 4 μας. Δεν γινόταν απολύτως τίποτα. Δηλαδή ήταν μια, να το πω έτσι, μια απλή τρίτη, ας πούμε. Και βάζαμε απλά μουσική, ούτε καν. Μουσική και είχαμε γίνει λιώμα. Λες και κάναμε πρι και τα πηγαίναμε μετά σε κλαμπ. Και απλά πήγαμε σπίτια μας και κοιμηθήκαμε μεθυσμένοι, ξέρω. Εγώ ήταν το χειρότερο μεθύσι που έχω κάνει. Δεν κάνω πλάκα. Την επόμενη μέρα δεν μπορούσα να. Βασικά, ξέρεις τι, είναι από αυτά τα μεθύσια που δεν έχεις συνειδητοποιήσει πόσο έχεις πιει. Αυτό ακριβώς. Και νομίζεις ότι εντάξει, ήπιες λίγο, αλλά παίζει να είναι. Να έχεις πιει τόσο πολύ. Αυτό. Που να. Δεν ξέρω πώς να το πω. Εγώ είχα. Δεν μπορούσα να. Όχι, βασικά να πούμε τι κάναμε. Πιάμε το ποτό. Δεν είχε κάτι άλλο. Μετά θυμάμαι κάτι σφινάκια που πίναμε. Θα σου πω. Δεν θυμάσαι πολύ καλά. Γιατί, τι. Λέμε, ωραία, αφού τέλειωσε το ποτό, θέλαμε να πιούμε κι άλλο και λέγαμε να πιούμε ότι έχει σπίτι ο Βασίλης. Α, ναι, όντως. Τι είχε ο Βασίλης? Αλλά δεν θυμάμαι τι είχε. Ένα τεράστιο μπουκάλι ούζο. Τι δεν είχε ο Βασίλης? Παγάκια και κρύο νερό. Γι' αυτό το πίναμε σε σφινάκια. Ναι, και πίναμε και το ούζο χωρίς νερό, χωρίς παγάκια. Στα 17-18 πόσο ήμασταν. Ναι, 18-19. Πάρα πολλά σφινάκια, το θυμάσαι. Ρε, εγώ γύρισα την άλλη μέρα, όντως ήταν 3 η ώρα. Ήταν, ξέρεις, χριστουγεννιάτικο τραπέζι και τέτοια. Νομίζω ότι ήταν παραμονή. Δεν μπορούσα να σηκωθώ, δεν κάνω πλάκα. Ναι, ρε φίλε, αυτό
όμως. Ήταν γαμάτο όμως, ρε φίλε. Γαμάτο, Δηλαδή, έχουν περάσει 4 χρόνια ναι. και το λέμε ακόμα. Γαμάτο ήταν, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Όταν ρε φίλε, εμείς, η παρέα μας, 16 με 19 χρονών, έχουμε πιει τόσο αλκοόλ όσο δεν πιούμε σε όλη μας τη ζωή Ναι. και το έχουμε συγχαρθεί από τα 20, δεν είναι ωραία. Είναι. Εντάξει, ρε φίλε. Εγώ το έχω φίλε, Ναι, αλλά δεν είναι ότι από το, πίναμε κάθε δεύτερο, μέρα. από το δεύτερο έτος, καλά. Υπήρχαν περίοδοι Ναι, το που... καλοκαίρι, και είχαμε 7 πάρτι συνεχόμενα, εντάξει. Ναι, και στο και- τελευταίο πάρτι πίναμε μεγάλο. Δεν μπορούσαμε να πιούμε. Ναι, και μέσα στη χρονιά όμως δίναμε πόνο. Ναι, Εκεί αλλά δεν είμαστε και αλκοολικοί. Δευτέρα, Τρίτη ηλικία. Ναι. Βγαίναμε Χριστούγεννα και τέτοιο. Ναι, οκ. αλλά το είχαμε συνηθίσει τόσο πολύ το αλκοόλ που χρειαζόμασταν, ξέρω εγώ, τουλάχιστον 3-4 ποτήρια για να πούμε ότι κάτι αρχίζει και γίνεται στον Ναι, σε οργανισμό εκείνες μας. τις ηλικίες είναι πολύ το 3-4 ποτά. Ναι, εντάξει. όμως από το δεύτερο έτος και μετά, εγώ το είχα συγχαθεί τα ποτά. Και εγώ γι' αυτό δεν πίναμε. Τότε είχαμε σταματήσει αρκετό καιρό. Δηλαδή βγαίναμε και έξω και ωριακά δεν παίρναμε καν ποτό. Ας πούμε, παίρναμε μια το ζώνη μια μπύρα. Εσύ πίνεις ουίσκι προδότη. Το Σκέτο ουίσκι. ουίσκι. Με πάγο. Δεν πας καλά, αγόρι. Jameson μόνο. Ναι, Πω, Ξέρεις μια τι- διαφήμιση από το ξέρεις τι, Jameson. αν το μυρίσω μπορεί όντως να μου έρθει ένα γούλα. Και ούζο Σε μένα. πίνω πλέον full, μου αρέσει πάρα πολύ. Και έχω αρχίσει και πίνω και κρασί. Δηλαδή, τώρα Κρασί. τελευταία ναι, νομίζω ότι θα πιω κρασί σήμερα που θα πάω για Κρασί, φαγητό. εντάξει και εγώ, αλλά αντικειμενικά δεν μ' αρέσει τόσο γενικά. Θα σου πω το καλοκαίρι έτσι σε μπυρίτσα με το φαγητό. Ναι. Και χειμώνα που είναι πιο ζεστό κρασί. Το δέχομαι, αλλά δεν με τρελαίνει. Και πάντα δίπλα μια zero. Μια zero. Ναι, γιατί έτσι με το φαγητό να κατεβαίνει πιο εύκολα. Έχω εθισμό γενικά, ναι. Πίνεις κόκκολα κάθε μέρα. Αναψυκτικό τύπου κόλλα. Για να μην κάνω διαφήμιση. Όχι κάθε μέρα, όχι κάθε μέρα, όταν βγαίνω. Σου έχω πει το νέο μου εθισμό. Όχ. Ελπίζω να μην έχει να κάνει με ναρκωτικά. Εδώ αυτή τη φορά όχι. Τρώω κάθε μέρα popcorn. Α, ναι, το έχει πει. Κάθε μέρα. Τι φάση. Ωραία, να σου πω κάτι. Φταίει η μάνα μου. Γιατί. Γιατί είχε έρθει η Πάτρα μέσα στο Νοέμβριο και όταν έφευγε, την προηγούμενη μέρα είχε αφήσει ένα πακέτο popcorn επειδή έτρωγε αυτή. Πακέτο έτοιμο ή σπιτικά. Όχι, ένα πακέτο αγορασμένο. Και την άλλη μέρα έφυγε και το άφησε σε μένα. Και εγώ το έφαγα και Και το από συνδύασα με ταινία και έτσι. Και, Αυτό είναι το χειρότερο. και μετά από τότε, από μέσα Νοέμβριο έως τώρα, τρώω κάθε μέρα popcorn. Γι' αυτό είσαι με μια κοιλιά να πούμε. Αλλά δεν το βλέπετε εσείς. Δεν το βλέπετε εσείς τώρα. Θα το δείτε στα βίντεο που θα ανεβάσουμε όμως. Αυτό πώς το. Απλά σταμάτα να το κάνεις Δεν χειρολογικά. Φάει μια μέρα αντί popcorn pizza να σου φύγει αυτός ο εθισμός. Δεν γίνεται. Ό,τι και να κάνω θα τρώω popcorn κάθε μέρα. Πω, αλλά είναι αρρώστια τώρα αυτό. Είναι τέλειο. Τα σπιτικά είναι ίσως καλύτερα, εμένα μου αρέσει περισσότερο. Όσες φορές έχω πάει να φτιάξω σπιτικά, απλά κάει και ή εγώ ή η κατσαρόλα. Όταν ήμουν εγώ Πάτρας, συνήθως φτιάχναμε σπιτικά, αν Ναι, θυμάσαι. και εγώ ήταν η κατσαρόλα. Βασικά αν τι, θυμάσαι. ναι, δεν μπορούσαμε να το πλύνουμε μετά. Πόσο δύσκολο είναι να φτιάξεις Απλά θέλει σπιτικά. αρκετό λάδι για να μην κολλήσουν. Και Ή να τα και βγάλεις χαμηλά, και χαμηλά και και να τα φωτιά. βγάλεις εκείνη την ώρα, ναι. Δεν ξέρω, πολύ προσπάθεια για popcorn. Για το τίποτα στην τελική, ένα καλαμπόκι κυριολεκτικά. Φάτο ψηφτό. Αυτό ή απλά αγόρασε. Εν τω μεταξύ έχω προμηθευτεί συγκεκριμένο εγώ. Έχει προμήθευση Είναι ένα για συγκεκριμένο. όλο το χρόνο. Παίρνω μόνο από ένα συγκεκριμένο περίπτερο, μια συγκεκριμένη μάρκα. Jumbo είναι. Δεν παίρνω τα poppers, τα κλασικά. Είναι τζάμπο. Όχι. Τι είναι. Δεν θυμάμαι καν πώς λέγονται. Α, ωραία. Ναι, και θυμάμαι μετά από κάποιες φορές που είχα πάει, μου κάνει. Πάντα παίρνει δύο, Εν τω μεταξύ, όντως έπαιρνα πάντα δύο. Γιατί λέω, να σε έχω και την επόμενη μέρα, μωρέ. Και μου λέει, πάντα παίρνει δύο, Και εγώ αυθόρμητα. Λες και είπα κάτι γαμάτο, του λέω, ποτέ ένα. Δεν ξέρω πώς μου ήρθε. Τι σημαίνει ποτέ ένα. Πω, αυτά τα αυθόρμητα είναι το χειρότερο. Και τώρα, θυμήθηκα και άλλη ιστορία από Χριστούγεννα. Πω, και εγώ θέλω να πω κάτι, αλλά δεν είναι Χριστούγεννα. Αλλά πες το εσύ πρώτα την ιστορία. Θυμάσαι. Βασικά, ναι, κάθε Χριστούγεννα που μαζευόμασταν για χαρτιά, ξέρω Ναι, εγώ, το κλασικό. και παίζαμε 21. Ναι. που έλεγα, ξέρεις, έκανα τα δικά μου τα περίεργα με τα χαρτιά. Φέρε μου δύο φύλλα ανοιχτά, ας πούμε. Φέρε μου κατευθείαν 3 και άνοιξέ τα. Και κάνει ένα χορό να πούμε και ναι. τέτοιες μαλακίες που έλεγε. Φέρε μου ένα, πέτα τα άλλα δύο στο πάτωμα και κάτι τέτοια. Ή άνοιξε το ένα, κλειστά τα άλλα δύο. Δες το μόνο εσύ. Δες το μόνο εσύ, ας παίξει ο επόμενος. Κάτι Κάτι έτσι. Και μεταξύ έβγαζα, για κάποιο λόγο Τα έβγαζα έβγαζες όλα, 21. αλλά και εσύ τρελός. Ή είχα 19 και σου έλεγα τράβα κι άλλο ανοιχτό. Και ήταν διάρκεια, ας πούμε, και είχα 21. Είσαι άρρωστος. Εντάξει. Το κάνεις. Το έκανα Ξεκίνησε συνέχεια. μια φορά στην Πάτρα ένα καλοκαίρι που είχαμε πάει και παίζαμε
Wizard και χαρτιά. Να, Και να. από τότε έχει γίνει παράδοση. Αυτό, Το κάνεις όντως. πάντα. Εντάξει, εκεί είχα ξεφύγει στην Πάτρα. Είχα κάνει τα πιο τρελά. Τύπου του έλεγα πέτα το, ξέρω εγώ και κάτι τέτοιο. Πέτα το και σκότωσε 3 κουνούμια. Ναι, και μετά άνοιξε και τα άλλα 2. Και βγαίνανε όλα. Αυτό είναι το τρελό. Για πες αυτό που ήθελες να πεις, για να Δεν έχει να κάνει με τα Χριστούγεννα. κλείσουμε σιγά σιγά. Απλά έχει να κάνει με τον αυθορμητισμό που είπες. Τι? Το ότι μερικές φορές ο αυθορμητισμός μου και η αμηχανία μου πόσο εκνευριστικά είναι. Πόσο εκνευριστικά όμως δεν Για κάνω ποιον? καμία πλάκα. Για μένα πόσο κακό μου κάνουν βασικά. Γιατί? Γιατί τώρα ξεκίνησα να κάνω ένα μάθημα ιδιαίτερα, οκ. Α, ωραία. Και μίλαγα με τον πατέρα του παιδιού μετά και είχα κάνει 2 μαθήματα, 2 πρώτα. Και πάει να μου δώσει εκεί πέρα τα λεφτά. Και τι κάνω, από την αμηχανία μου τι του είπα. Κάνω. Όχι, σας παρακαλώ πολύ, τι είναι αυτά που λέτε τώρα. Εγώ στα 2 πρώτα μαθήματα δεν παίρνω, είναι η πολιτική μου. Δεν πες αυτό το πράγμα. Και απλά δεν πήρα τα λεφτά. Δεν μπορώ να καταλάβω τι πρόβλημα έχω. Ωραία, θες να πάμε να του πούμε τα κάλαντα να τα πάρουμε πίσω. Πάμε, είναι η μόνη λύση. Τι πρόβλημα έχω, μπορεί να μου πεις. Συγγνώμη, πώς σου ήρθε αυτό, αφού είσαι ήδη ξεκινήσει τα μαθήματα. Τι δοκιμαστικά ήταν. Του λέω οι πρώτες 2 φορές είναι. Δεν παίρνω λεφτά για να δείτε μήπως κάτι δεν μου αρέσει και σταματήσω να κάνω και τέτοια. Απλά Πόσα τώρα. λεφτά ήταν? 100.000. 100.000. Ένα 20άρικο. Και απλά το άφησα τώρα. Κάνω ένα 20άρικο. Θα μπορούσα να πάρει ένα ωραίο τζινάκι από το Τζάρα, ξέρω εγώ. Ωραία, μην ξαναπώ. Εντάξει, τώρα το ακύρωσα. Λέω, είσαι σοβαρός, δεν με πληρώνει. Και τώρα έχουμε αυτό. Συγγνώμη, αν δεν με πληρώνετε, τι είναι να έρθω για ποιο λόγο. Ούτως ή άλλως το παιδί σας δεν ξέρει τίποτα. Χαζό είναι τελείως. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στα 36 λεπτά. Λέω κάπου εδώ σιγά σιγά να το Να το κλείσουμε. κλείσουμε, ναι, μωρέ. Γιατί έχουμε και part 2. Ανυπομονώ να έρθουν άτομα εδώ να μας πούνε, να συζητήσουμε. Τα πράγματα που Ναι, θα μας αυτό πούνε. που δεν μας νοιάζει. Ναι. Τι άλλο. Να περνάτε όμορφα, να έχετε υγεία. Να ψωνίσετε. Αφήστε τα παιδιά στο σπίτι αν έχετε παιδιά. Ψωνίστηκε για μας κάτι αν θέλετε. Πάρτε μας τίποτα. Λοιπόν, Secret Santa με τους ακροατές μας. Μμμ. Κάνονται το. Ωραία, δεν έγινε ποτέ αυτό. Ωραία, θα το έβαλα και απλά για να το κανονίζω. Ναι, ωραία, λοιπόν, κάντε like, subscribe και όλα αυτά γιατί ξέρουμε ότι δεν κάνετε. Αφήστε ένα comment. Αφήστε ένα comment, ό,τι Και θέλετε. donate. Αφήστε λεφτά, ναι. Αυτά από μας. Και καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, γεια σας.